πω μετά από αυτή την υποδοχή? Σας ευχαριστώ θερμά για την υποδοχή αυτή. Ήρθα εδώ για να υποστηρίξω με την παρουσία μου και να προλογίσω έναν άνθρωπο που είμαι σίγουρος ότι θα οργανώσει ώστε να τον καλύτερα μπορεί το νησί, καλύτερα από οποιοδήποτε άλλον. Είμαι εδώ για τον Νίκο, τον Γιάννη Νικόλα. Νίκο. Μιχάλη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Αυτή τη στιγμή, εδώ μπροστά σας, νιώθω ιδιαίτερα χαρούμενος και θέλω να το εκφράσω. Να εκφράσω την ειλικρινή μου χαρά για το πλήθος που αντικρίζω από τη θέση αυτή της έδρας. Η παρουσία σας μαρτυρεί τη σημασία που δίνεται στη σπουδαιότητα του τέρματος μιας προεκλογικής περίοδου γεμάτης τοξικότητας, εκφοβισμούς, εξαγορές συνειδήσεων, μιας προεκλογικής περίοδου γεμάτης υπόγειες συμφωνίες, με μόνο στόχο τον εκμαλισμό των συνειδήσεων, την εξαγορά της δημιαρχιακής έδρας, τη συνέχιση ελέγχου της διαφέντευσης αυτού του τόπου και συμφέροντα που βρίσκονται μακριά από το νησί μας. Καταρχάς να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη και εκ νέου διεκδικητή του θόκου της Περιφερειακής Διευθυντού Συμβουλίου, Γιώργο Χατζημάρκο. Γιώργο, σου δίνω μια υπόσχεση να σε ανταγωνιστώ στα έργα, αλλά να μην παρουσιάσω τα έργα της Δημοτικής Αρχής ως έργα της Περιφερειακής και το ανάποδο. Ισορροπία ανάπτυξης και κοινωνίας, ισορροπίας πολιτισμού και οικονομίας, ισορροπίας επενδύσεων και φυσικού περιβάλλοντος, ισορροπίας επιχειρήσεων και ανθρώπων. Εγκατάλειψη. Αυτό είναι το ουσιαστικό έργο της σημερινής Δημοτικής Αρχής. Η εγκατάλειψη είναι το μόνο πράγμα για το οποίο μπορεί να υπερηφανεύεται ο κύριος Καμπουράκης. Σε αυτήν πέτυχε απόλυτα. Όλη αυτή η τραγικότητα είναι το μόνο ουσιαστικό έργο που συνοδεύει τον κύριο Καμπουράκη αλλά και τον κύριο Αλέξανδρο Κολιάδη, διότι μαζί δούλευαν επί 3 και 6 μήνες. 3 χρόνια και 6 μήνες από το 2019 μέχρι τον περασμένο Μάιο. Οι δύο τους ήταν μαζί στο ίδιο κουκούλι, στις ίδιες συμφωνίες, ο ένας τη μέρα και ο άλλος τη νύχτα. Διότι έτσι λειτουργούσε ο Δήμος, με βάρδιες συμφερόντων, για να διασφαλίσουν ότι οι παραλίες θα πάνε στα δικά τους παιδιά. Είμαστε η μόνη παράταξη με συγκεκριμένο πρόγραμμα δουλειάς και δράσης, με πλήρη ανάλυση κάθε τομής και με εξασφάλιση των απαιτούμενων χρηματοδοτικών πόρων. Η τομή αυτή, σε συνδυασμό με τα όσα προτείναμε για το ψηφιακό Δήμο, θα μας δώσουν όλα τα εφόδια που χρειαζόμαστε ώστε να σχεδιάσουμε την ουσιαστική διαχείριση του κυκλοφοριακού προβλήματος. Μέσα από το πλαίσιο αυτό μπορούμε να οδηγηθούμε στην ενίσχυση της επιχειρηματικότητας που χρειάζονται η πόλη της Ρόδου και ολόκληρη το νησί μας. Τα ωφέλη της μίας τομής οδηγούν στην άλλη. Μία από τις πιο αγαπημένες μου τομές είναι η θέσπιση των 10 εργαστηρίων κοινωνικής δημιουργίας. Ένα εργαστήριο για κάθε μία από τις ενότητες του νησιού μας. Αυτού του είδους τα εργαστήρια ανοίγουν το δρόμο για πολλές νέες επαγγελματικές δραστηριότητες στα χωριά μας. Δραστηριότητες που γίνονται πράξη σε όλη την Ευρώπη και ανοίγουν το δρόμο για ποιότητα ζωής και οικονομική ευμάρεια στις αγροτικές απομακρυσμένες περιοχές. Ποιοι είναι όμως οι στόχοι πίσω από την νέα στρατηγική πολιτισμού και αθλητισμού σε συνδυασμό με το φυσικό περιβάλλον? Ακούστε μερικούς για να νιώσετε τη δικιά μας αίσθηση ενότητας. Ομαδοποίηση και ενίσχυση πολιτιστικών, αθλητικών, εκπαιδευτικών και
και ερευνητικών υπηρεσιών με τη δημιουργία Κέντρου Γνώσης και Πολιτισμού στο χώρο του παλιού νοσοκομείου Ρόδου. Εδώ υιοθετούμε και εμπλουτίζουμε την αντίστοιχη πρόταση του Ιατρικού Συλλόγου Ρόδου. Ίδρυση Μουσείου Πολιτιστικού Κέντρου Ρόδου στη Ροδιακή Έπαυλη. Δημιουργία Μουσείου Αθλητικής Ιστορίας Ρόδου, ξεκινώντας από το ΚΑΤ Θανεδιαγόρα και την αρχόντισσα Ροδίτισσα Καλυπάτηρα και φτάνοντας μέχρι το σήμερα. Διάφανη και απλοποιημένη διαδικασία αιτήσεων οικονομικής υποστήριξης αθλητικών και πολιτιστικών συλλόγων και σωματείων. Αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες, βρισκόμαστε σε ένα σημείο χωρίς επιστροφή. Δεν υπάρχει άλλο περιθώριο να κλείνουμε τα μάτια μπροστά στη γενική υποβάθμιση του νησιού μας, στη συμπίεση της κοινωνίας μας προς μια σειρά χαρακτηριστικών που δεν μας αρμόζουν. Μπροστά μας, στις εκλογές της 8ης του Οκτώβρη, έχουμε δύο επιλογές. Είτε να ψηφίσουμε την ατζέντα της εκμετάλλευσης του τόπου και να δώσουμε ψήφο σε εκείνους που θέλουν τη Ρόδο κατακερματισμένη και ευάλωτη, είτε να επιλέξουμε και να γίνουμε ο νέος σταθμός της νεότερης ιστορίας του τόπου μας. Να επιλέξουμε μια καινούρια αρχή, την αρχή οργάνωσης. Δεν υπάρχει δίλημμα, μαζί θα προχωρήσουμε με αποφασιστικότητα, με θάρρος, εσείς και εμείς. 8 του Οκτώβρη λέμε όχι στην εκμετάλλευση. Την Κυριακή ψηφίζουμε μια καινούρια αρχή. Στις εκλογές δεν επιλέγουμε συνθήματα, διαλέγουμε τη ζωή μας, διαλέγουμε αρχή οργάνωσης για το νησί μας. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, δώσ' μου να ανέβω, σε ένα Θεό, σε σένα τώρα πιστεύω. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, είμαι μαζί σου, έτσι κερδίζω στη ζωή τη ζωή σου. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, δώσ' μου να ανέβω, σε ένα Θεό, σε σένα τώρα πιστεύω. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, είμαι μαζί σου, έτσι κερδίζω στη ζωή τη ζωή σου. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, δώσ' μου να ανέβω, σε ένα Θεό, σε σένα τώρα πιστεύω. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, είμαι μαζί σου, έτσι κερδίζω